Εγώ εδώ μόλις γύρισα από το σχολείο, με λένε Μπάμπη και ξέρω περνάω τέλεια στο σχολείο. Όλοι ξέρω με πάνε, έχω πολλές παρέες και κάνουμε πλάκες και γελάμε, ξέρω εγώ. Βέβαια τις περισσότερες πλάκες τις κάνω με τον Δημήτρη, τον κολλητό μου, που περνάω και τις περισσότερες ώρες στο σχολείο μαζί του. Ξέρω, μας αρέσει να πειράζουμε κάποια παιδιά γιατί έχει πολύ πλάκα. Όπως τον Φίλιππο που είναι πολύ φλόρος, ξέρω εγώ, και κάθε μέρα βρίσκουμε για κάτι άλλο, γιατί είναι τόσο πολύ φλόρος που έχει πάρα πολλά πράγματα για να τον δουλέψεις, ξέρω εγώ. Είναι μαμάκιας, ξέρω εγώ, είναι μαμάκιας με ξοκλέει και τα λοιπά. Μένα μου αρέσει επίσης, ξέρω, όταν γυρνάω στο σπίτι που τα λέω με τον πατέρα μου και ξέρω, γελάμε γιατί έκανε και αυτός όταν ήταν μικρός τα ίδια και έχει πάρα πολύ φάση. Ξέρω, απλά εντάξει, ο πατέρας μου, ξέρω, καμιά φορά είναι αυστηρός. Τι άλλο. Στο σχολείο, όταν γίνεται μια πλάκα, ξέρω εγώ, όλοι γελάνε και έχει πάρα πολύ φάση και οι καθηγήτρες δεν παίρνουν και χαμπάρι κιόλας και αυτό το κάνει ακόμα πιο αστείο, αλλά αυτά. Τώρα θα κλείσω γιατί θα πάω μια βόλτα, θα τα ξαναπούμε. Έτσι, bye.